Το Καλλιτεχνικό Γυμνάσιο Κοζάνης και η Εφορία Αρχαιοτήτων διοργάνωσαν χθες τα εγκαίνια της έκθεσης με τίτλο «Αντιστεκόμαστε». Πρόκειται για έκθεση στην οποία παρουσιάζονται τα έργα ζωγραφικής 22 μαθητών της πρώτης και της δεύτερης τάξης της κατεύθυνσης εικαστικών του Καλλιτεχνικού Γυμνασίου Κοζάνης, τα οποία δημιουργήθηκαν κατά το περασμένο σχολικό έτος. Τα εγκαίνια πραγματοποιήθηκαν χθες και θα λειτουργήσουν μέχρι και τις 6 Σεπτεμβρίου. Η έκθεση είναι ανοιχτή για το κοινό στο Αρχοντικό Βούρκα, στην Κοζάνη. Είναι μια έκθεση εικαστικών των παιδιών μας, των εικαστικών κατευθύνσεων του Καλλιτεχνικού Γυμνασίου Κοζάνης. Ήταν μια έκθεση εξαναβολής, θα λέγαμε, γιατί το Καλλιτεχνικό Γυμνάσιο έχει ως στόχευση κάθε χρόνο, στο τέλος της χρονιάς, να πραγματοποιεί κεντρικές εκδηλώσεις. Και μία από τις εκδηλώσεις αυτές είναι η έκθεση εικαστικών ζωγραφικής που κάνουμε αυτή τη στιγμή εδώ στο ωραίο χώρο του Αρχοντικού Γρηγορίου Βούρκα. Το θέμα είναι αντιστεκόμαστε. Σε τι, ποιος επέλεξε αυτό τον τίτλο και τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει? Βάλαμε έναν συμβολικό τίτλο, αντιστεκόμαστε, που παίζει με τις λέξεις αντί και στεκόμαστε. Άρα έχουμε τη διάθεση να σταθούμε μπροστά σε αυτό το δύσκολο γεγονός που βιώνουμε όλοι. Και έχουμε και την θέληση να αντισταθούμε σε ό,τι μας φοβίζει και σε ό,τι μας κάνει αισθανόμαστε αδύναμοι μπροστά στο άγνωστο και στο περίεργο και στο δύσκολο που βιώνουμε. Άρα ο συμβολικός αυτός τίτλος παράγει μια αισιόδοξη ματιά, κυρίως μέσα από την αθώα και γνήσια ματιά, την καλλιτεχνική ματιά των παιδιών μας. Λοιπόν, η έκθεση περιλαμβάνει 4 θεματικές ενότητες. Έχουν δουλέψει 2 εργαστήρια εικαστικών, είναι της πρώτης γυμνασίου και της δευτέρας γυμνασίου. Από 2 θεματικές ενότητες έχουν εργαστεί η κάθε μια τάξη. Συγκεκριμένα θα δείτε έργα και τοπία που έχουν φτιάξει και κάποια λουλούδια και κάποιες προσωπογραφίες. Όσα προλάβανε να ολοκληρωθούν, διότι μας έκοψε η καραντίνα και έτσι έχουν μείνει και ανολοκλήρωτα έργα. Ωστόσο έχουμε συγκεντρώσει αρκετά, είναι ένα αρκετά μεγάλο δείγμα που μπορεί να το δει όποιος θέλει μέσα στη διάρκεια της εβδομάδας. Θεωρείτε πως εικαστικά επηρέασε τα παιδιά αυτή η κρίση? Σίγουρα επηρέασε και αυτό θα φανεί αυτό το χρόνο. Θα το δούμε στα έργα τους, στη δουλειά τους, θα δούμε και πώς θα κυλήσει η χρονιά. Οπότε σας περιμένουμε όλους να δείτε, να απολαύσετε τα έργα τους και εύχομαι να συνεχίσουν έτσι με τον ίδιο ζήλο και την αποφασιστικότητα.